Καλησπέρα σας. Καλό μήνα θα πούμε βέβαια, γιατί ο μήνας ξεκίνησε ο Νοέμβρης. Πότε περνάνε αυτοί οι μήνες, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, τσακ μπαμ περάσανε. Πότε έχουν περάσει τα 10 χρόνια που έχουμε κάνει εκπομπές, πότε όλοι έχουν περάσει τόσο γρήγορα. Ο χρόνος κυλάει και εγώ μικραίνω, ποτέ δεν μεγαλώνω. Και βέβαια έχω μια πάρα πολύ όμορφη δυναμική γυναίκα σήμερα μαζί μου, καλεσμένη μου. Και σταμάτησε και το μυαλό μου τώρα. Έχω την καλεσμένη μου εδώ πέρα. Δώρα Κοντονή. Δώρα Κοντονή. Δώρα Κοντονή. Από το Θεοδώρα. Τη Θεοδώρα Κοντονή, εγώ θα πω. Καλώς ήρθες, Θεοδώρα μου. Πριν όμως σε παρουσιάσω στο κοινό, να κάνω μία ανακοίνωση για το φίλο μας το Θαλασσέλη. Θα το πω και στο τέλος. Που ο φίλος μας ο Θαλασσέλης που είχε έρθει πριν δύο Τετάρτες εδώ και τον παρουσιάσαμε και μας υποσχέθηκε ότι θα ξανάρθει για να μας παρουσιάσει τα μουσικά του κομμάτια, τα τραγούδια που έχει γράψει, κάνει παρουσίαση όπως μας είχε πει και μας είχε ενημερώσει 29 Νοεμβρίου στην Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών Γενναδίου 8 και Ακαδημίας στον 7ο όροφο. Μας προσκαλεί για να μας παρουσιάσει τη νέα του ποιητική συλλογή «Έσωθεν». Είναι ο Αντώνης Θαλασσέλης από τις εκδόσεις «Φιλολογική Πρωτοχρονιά» που έχει κάνει και το, που έχει βγάλει και το ημερολόγιο, αυτό το τόμο το τεράστιο, το ανθολόγιο θα πω εγώ, που βέβαια όποιος θέλει μπορεί να το... να το προμηθευτεί. Λοιπόν, να πούμε αυτή την ανακοίνωση. Κάτι άλλο ήθελα να πω για Τετάρτη. Την Τετάρτη... Για περιμένω, ήθελα να κάνω κι άλλη... Μετά, έχω ένα καλό παιδί, έναν όμορφο μουσικό, ένα σκανδαλιάρικο αγόρι, τον κύριο Σαμπουτζάκη, Νίκο, που θα παίξει ζωντανά και μπορούμε να πάμε να τον δούμε και την Παρασκευή στο Παγκράτη, όχι, και την Παρασκευή στην Κυψέλη και την Κυριακή 6 ώρα στο Παγκράτη. Όλα αυτά θα τα δείτε και στο προφίλ μου, να μπείτε και να τα δείτε. Λοιπόν, και προχωράμε στην αγαπημένη μας φίλη. Θεοδώρα Κοντίνη. Κόντονη. Είναι, από πού είναι αυτό το επίθετο? Η καταγωγή μου από Ζάκυνθο. Αυτό ήθελα να σου πω, εκεί με παραπέμπτει. Με τη Ζακυνθινή εστία έχεις σχέσεις? Όχι. Α, τι ωραίος κόσμος, όλο ποιητές βγάζει και κάνει και πολύ ωραίο φεστιβάλ. Η νύφη μου είναι από τη Ζάκυνθο. Στις Καντάδες. Να σου πω ότι έχω νύφη από τη Ζάκυνθο, έχω πάει πάρα πολλές φορές. Ακουγόμαστε μια χαρά. Όλα καλά. Και σε βλέπουμε και σε ακούμε τώρα. Και βλέπετε βέβαια τι φωτεινός άνθρωπος είναι εδώ η Θοδώρα. Και γι' αυτό είναι και δυναμική γυναίκα και πρώτα απ' όλα πριν πάμε στην εκδήλωση που έχουμε ανακοινώσει, να μιλήσουμε για σένα, για τη Δώρα, για τη Θοδώρα. Τι έχεις κάνει, τι ασχολείσαι. Πώς και έτσι έχεις ευαισθητοποιηθεί και ασχολείσαι και οργανώνεις? Θα πω δύο λόγια. Είναι μεγάλη ιστορία, αλλά θα πω δύο λόγια. Καταρχήν να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Λίγο πιο δυνατά θα μιλάς στο μικρόφωνο για να ακούγεται μετά καλά στην εγγραφή. Να σε ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Να ρωτήσω κάτι. Αυτά τα ωραία χείλη και τα μεγάλα μάτια είναι γιατί είσαι καρκίνος στο ζώδιο ή... Είμαι υδροχός. Και εμένα είναι. Γι' αυτό είσαι έτσι, παιδί. Γι' αυτό είσαι φωτεινή. Για πάμε. Λοιπόν, για μένα θα πω πάρα πολύ λίγα. Είμαι ένας απλός άνθρωπος. Είμαι μια επί σειρά ετών από τα παιδικά μου χρόνια κομμώτρια. Ασχολήθηκα με την αλληλεγγύη γιατί διδάχτηκα από την οικογένειά μου έτσι. Ναι. Ασχολήθηκα γιατί υπήρχε μια γυναίκα, μια γιαγιά απέναντί μου η οποία είχε πρόβλημα και θεώρησα να τη βοηθήσω. Αυτό μου άρεσε. Ένιωθα πάρα πολύ καλά. Και το έκανα, έφτασα στο σήμερα, έναν σύλλογο, ένα σωματείο, με αρκετά μέλη,
με αρκετούς εθελοντές, με πάρα πολύ κόσμο που έχει ανάγκη, που μας έχει ανάγκη, από τρόφιμα, από ρεύματα, τα οποία είναι κομμένα, προσπαθούμε να πληρώσουμε κάποια ρεύματα. Έχουμε ψυχολόγο, έχουμε δικηγόρο, εθελοντές όλοι αυτοί. Να ρωτήσω, η οργάνωση λέγεται... Ναι, το σωματείο λέγεται Πανελλήνια Συλλογικότητα Στήριξης, Στοργής και Αλληλεγγύης. Πασά. Στην Πετρούπολη. Έδρα μας είναι η Πετρούπολη. Αλλά είναι για όλη την Αττική. Για όλη την Ελλάδα. Για όλη την Ελλάδα. Για όλη την Ελλάδα. Εσείς η οργανώτρια ή είσαι ένα μέλος? Εγώ είμαι η πρόεδρος. Και την ίδρυσα και την... Α, μπράβο. Άρα έχει κάνει πολύ ωραίο έργο. Εγώ θα πω ότι προσπαθούμε. Το υδροχός έχει το ανθρωπιστικό. Εντάξει. Και γι' αυτό είναι έτσι που ασχολείται με τον άνθρωπο και τον ενδιαφέρει ο άνθρωπος και τον μα ζούμε και σε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή, Ολυμπία μου. Πόσα χρόνια είναι αυτός ο σύλλογος? Δεν είναι πολλά. Επίσημα είναι 1,5 χρόνο, κοντεύουμε στο δεύτερο. Λίγο νωρίτερα, άλλο έναν χρόνο πριν, δεν ήμουνα σωματείο. Ήμουνα μια ομαδούλα η οποία βοηθούσαμε. Λίγα άτομα, ό,τι μπορούσαμε, ναι. Αυτό όμως οι ανάγκες με κάνανε να φτάσω εδώ. Καλά, και κάθε μέρα μου ξυπνά και ένα καινούριο ενδιαφέρον, ναι. Να φτάσουμε στην εκδήλωση, σε δύο πολύ σημαντικές εκδηλώσεις που έχω. Τη μία την Παρασκευή στις 8 Νοεμβρίου, 6 ώρα το απόγευμα, στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Πετρούπολης, η οποία εκδήλωση είναι με ομιλητές τον κύριο Πάνο Ζόπολο, τον κύριο Κατερινόπουλο, τον δικηγόρο τον Ηλία τον Σιδέρη και την ψυχολόγο και εγκληματολόγο Δέσποινα Σφορδάκου. Ναι. Είναι μια εκδήλωση κατά, παρέμβαση κατά της βίας των γυναικών και φυσικά και των ανηλίκων γυναικών, το οποίο είναι ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό. Εγώ το ξέρω. Επίκαιρο και θεωρώ ότι θα πρέπει να έρθουν όλες οι γυναίκες. Πρέπει να μάθουμε να αποβάλουμε το φόβο, γιατί νομίζω ότι ο φόβος είναι αυτός και φτάνουν στα νοσοκομεία ή έξω από τα τμήματα και σκοτώνονται. Και κοίταξε να δεις, νομίζω ότι ο φόβος τώρα λιγάκι με τη σημερινή εποχή δεν ήταν και το τι θα πει ο κόσμος. Όλα αυτά βεβαίως είναι. Ο κόσμος και μετά είναι και η εξάρτηση. Και θα σου πω και ένα άλλο που το διάβασα από ψυχολόγο, ότι καμιά φορά και το θύμα είναι τόσο εξαρτημένο από το θήτη που δεν μπορεί να απομακρυνθεί. Και είναι και ένα άλλο. Εγώ το έχω δει από τον εαυτό μου. Σου μιλάω τώρα εκ πείρας, ότι όταν εγώ δεν σέβομαι τον εαυτό μου. Σεβασμός, βεβαίως. Δεν με αγαπάω τόσο πολύ, επιτρέπω στον άλλον και να με ταπεινώσει και να με προσβάλλει και. Σεβασμός. Ίσως γιατί μετά, βέβαια, επειδή είμαι και λίγο έτσι, ξέρεις τώρα, εμείς δεν είχα χαρίσμη εδώ, κάθομαι και σκέφτομαι τι μπορεί να με κάνει ρε γάμο το τόσο πολύ και να δίνω συγχωροχάρτια. Ίσως μπλέκεται λίγο και το θρησκευτικό σε μένα, ναι. Και δίνω άντε μία ευκαιρία, και άντε μία ευκαιρία, και άντε μία ευκαιρία, μέχρι που ισοπεδώνουμε. Όλα αυτά, Ολυμπία μου, οι ομιλητές, οι αξιόλογοι ομιλητές που έχουμε και έμπειροι, θα τα αναλύσουν με κάθε λεπτομέρεια για να μπορεί να μάθει ο κόσμος και να ξέρει πώς πρέπει να φερθεί σε κάθε πρόβλημα. Δηλαδή τώρα διαβάζεις ένα βίο ενός ανθρώπου ή διαβάζεις κάποια πατερικά. Και σου λέει τώρα, ήταν μια γιαγιά που ο άντρας ήταν μέθυσος, γύρναγε σπίτι, τη χτυπούσε, την έκανε. Και εκείνη μόνο δόξαζε το Θεό και δεν έλεγε τίποτα. Όταν λοιπόν κοιμήθηκε, αυτή η γυναίκα μυροβόλιζε, άγιασε. Εντάξει. Και όταν διαβάζεις αυτά, λες μου, να κάνω λίγο υπομονή, να κάνω λίγο υπομονή. Αλλά είναι η ίδια εποχή σήμερα. Όχι βέβαια. Σήμερα δεν είναι υπομονή κάνω. Δεν ζούμε τώρα πια όπως ζούσαν οι γυναίκες στα χωράφια. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Τελείως διαφορετικά. Ναι, αλλά πώς έχουμε γίνει τώρα και που έχουμε ευνοχήσει με τους άντρες. Δηλαδή, εγώ τώρα πριν ξέρεις τι έγραψα στο διευθυντή εδώ του σταθμού. Του λέω ρε παιδί μου, γιατί και πέρυσι και προπέρυσι έχω καλέσει και στον άλλη μου είχε γίνει εκδήλωση κατά τη ΒΙ. Και γενικά μετά το φόνο που έγινε τη κοπέλα με τον αεροπόρο ναι. Και μέσα στην καραντίνα γίνανε πάρα πολλά για τη βία. Πάρα πολλά και εδώ στη Νέα Σμύρνη.
και λέω, ρε παιδί μου, μια εκδήλωση για τη βία προς τους άντρες έχει γίνει. Γιατί ξέρεις πόσες γυναίκες έχουν αρπάξει τα παιδιά, αυτό δεν είναι βία? Βεβαίως είναι βία. Νομίζω ότι είναι πολύ λιγότερη, πολύ λιγότερη αυτή η βία. Δεν νομίζω. Νομίζω ότι ένας άντρας μπορεί εκμεταλλεύεται τη δύναμη της γυναίκας, την αδυναμία, τη σωματική αδυναμία. Αυτό και τις χτυπάνε εννοείς. Βέβαια. Εγώ νομίζω δεν ότι είναι η βία το... γενικά δεν είναι καλό ούτε στα παιδιά μας, ούτε στα σχολεία. Η βία δεν μας, είναι καλό ούτε σωματική, ούτε σεξουαλική, ούτε ψυχολογική. Α, παρένθεση. Τι σεξουαλική. Τι σεξουαλική. Που η άλλη 37 χρονών μου λέει, τα έχει φτιάξει με ένα παιδί, την πηγαίνει διακοπές, της τα έχει τα πάντα όλα και δεν τη βρίσκει, λέει, στο κρεβάτι, λέει, δεν τη χτυπάει. Εντάξει τώρα... Γι' αυτό άκουσε με. Πάει αλλού το θέμα. Λιγάκι και εμείς οι γυναίκες. Είμαστε λίγο σε τέτοια. Υπάρχουν και γυναίκες που είναι λίγο. Δηλαδή, λέει η άλλη, ή το προκαλούμε τον άντρα να μας χτυπήσει και να μας χαστουκίσει. Εντάξει. Εγώ έχω σκηνές, ας πούμε, στο σπίτι μου, που η μάνα μου πέταγε του πατέρα μου, παίρνει μαχαίρια, τένιο, τένιο. Εκείνος έδινε μια σφαλιά και πήγαινε απέναντι. Μα αφού του πέταγε πράγματα. Τώρα, τι να σου πω. το θέμα είναι το εξής, ότι πρέπει από τέτοιες εκδηλώσεις, όπως αυτή που κάνουμε εμείς, ο κόσμος, οι γυναίκες, να μάθουν. Μεγαλώνουμε παιδιά, είπες κάτι, έβλεπα τον πατέρα μου και τη μητέρα μου να πετάει το ένα και να της δίνει γαστούκια. Αυτό, τι σου αυτό έχει μείνει μέσα σου. Κοίταξε να δεις, θα σου πω κάτι. Ευτυχώς, σε εμάς λειτουργήσε να εξελιχθούμε διαφορετικά. Δηλαδή, ο αδερφός μου δεν έχει σηκώσει ποτέ χέρι σε γυναίκα. Χαίρομαι. Παρόλο που του έχουν επιτεθεί, έχει κρατήσει άμυνα. Γιατί δεν του άρεσε αυτό που δες στο σπίτι του. Όπως και εγώ δεν έχω ανοίξει ποτέ το στόμα μου να βρίσω άντρα ή να επιτεθώ σε άντρα. Εκτός, εντάξει, το έχω πάει ψέματα, μην είμαι ψεύτρα, μια φορά το έκανα στη ζωή μου, αλλά με έφερε στα όρια μου, παιδιά. Εντάξει, όλοι έχουμε βέβαια νεύρα, όλοι έχουμε όρια, όλοι. Δηλαδή και μετά έβγαλα τη λέξη μη και μετά του λέω με συγχωρείς, από εδώ και πέρα δεν πρόκειται να με ξαναπλακώσεις. Να κάνω σεξ, δεν σε σέβομαι πια. Αφού έφτασα σε αυτό το σημείο να βρίσω, έχασα το σεβασμό, δεν μπορώ να είμαι μαζί σου. Είναι πολύ σοβαρό πράγμα ο σεβασμός. Να τελειώσουμε, να ολοκληρώσω για την εκδήλωση. Έχουμε πάρα πολύ δυνατούς και έμπειρους ομιλητές, οι οποίοι αυτοί θα μπορέσουν να αναλύσουν όλα τα θέματα αυτά και να δώσουν στον κόσμο να καταλάβει. Νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική εκδήλωση, την οποία δεν θα έπρεπε να τη χάσει καμία γυναίκα. Μικρές, μεγάλες. Μικρές, μεγάλες. Ξένες και Ελληνίδες. Τα πάντα. Και εγώ νομίζω ότι γυναίκα είναι και η κόκκινη και η κίτρινη. Βεβαίως. Και οι άντρες. Βεβαίως. Βεβαίως. Γιατί πρέπει να μάθουν πώς πρέπει να σέβονται. Και καμιά φορά, γιατί πρόσεξε, δεν είναι μόνο η βία με το χέρι, είναι η λεκτική βία. Βεβαίως. Θα σου πω κάτι. Η μάνα μου λοιπόν τώρα, που λέω και τα οικογενειακά μου, δεν φοβάμαι. Αχ, να χαρώ, τι ροδακλίδι με ταιριάζει ωραία. Λοιπόν. Χώρισε τον πατέρα μου, εντάξει, και βρήκε έναν άλλον άντρα. Αυτός ο άντρας, ρε παιδιά, δεν μιλούσε πάρα πολύ. Ο παππούς ο Γιώργος, να είναι καλά, γιατί είναι πολύ καλός άνθρωπος. Και ήρεμος. Βέβαια, τώρα μάλλον πάει στα αρχή της Ανίας και αρχίζει και νευριάζει, είναι 80 χρονών. Ένας πράωρος άνθρωπος, ωραία. Ήρεμος. Αυτός πάλι δεν σηκώνε χέρι, αλλά έχει γλώσσα. Και καμιά φορά η λεκτική βία είναι χειρότερη. Το ίδιο. Δηλαδή, και τι λεκτική, να μην της μιλάει πιο χειρότερο. Βάλε τώρα μια σκορπίνα, να έχει νεύρα και να μην της δίνει σημασία. Δηλαδή, απορώ πως δεν τον έχει δολοφονήσει και... Κι όμως είναι πολλά χρόνια μαζί και ο ένας έχει... Έχουν ταιριάξει, γιατί ο ένας συμπλήρωνε τον άλλον. Η μαμά μου νευρικά δυναμική, εκείνος ήρεμος
και ερχόντουσαν. Και κάπως έτσι είναι. Τέλος πάντων, η βία όπως και αν είναι, είναι βία. Η λακτική είναι χειρότερη. Είναι βία. Είναι πιο χειρότερη. Σωματική, σεξουαλική, ψυχολογική, όπως και να είναι, η βία είναι βία. Εγώ προτιμάω να μου δώσει ένα χαστούκι παρά να μου μιλήσεις ηρωνικά ή αποξιατικά ή καθόλου. Δηλαδή νομίζω είναι χειρότερο αυτό. Εγώ θα προτιμούσα να με σέβεις. Εγώ προτιμώ να με σέβεται άλλος. Αυτό όλοι το θέλουμε. Σε όλες τις σχέσεις. Σε όλες τις σχέσεις είναι αυτό παίζει ρόλο. Από παιδί με μάνα μέχρι και το σύζυγο μου και την κλίμα. Εγώ το πρότυπο που έχω από την οικογένειά μου και το έχω και το καμαρώνω γι' αυτό, δεν είδα ποτέ τον μπαμπά μου να μιλήσει άσχημα, να χτυπήσει, να σηκώσει χέρι. Μπορεί σε ζευγάρι να τσακωθήκανε κάποιες φορές. Όλα τα ζευγάρια τσακωθήκανε. Αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι είναι βία, ότι είναι ξύλο. Εγώ τους έβλεπα πάντα αγαπημένους, πάντα να προσφέρουν, ήταν δοτικοί. Έτσι έμαθα, αυτό ακολουθώ. Θεωρώ γυναίκα, απαράδεκτο τη βία στη να γυναίκα. Να σου πω κάτι. Εγώ ήμουν άντρας με τέτοια γυναίκα, με τέτοιο χαμόγελο, πού να έχεις βία. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Και τόσο δυναμική. Λοιπόν, άρα τώρα είσαι δε, δουλεύεις σε κομμωτήριο τώρα. Λίγο, όχι πολύ, λίγες ώρες. Θα τους αφήσει τώρα πιο πολύ, έτσι, ασχολείσαι με άλλα πράγματα. Ασχολείσαι μάλλον με τον άνθρωπο. Καθαρά με τον άνθρωπο. Καθαρά με τον άνθρωπο. Έχεις κάνει και άλλες δράσεις στην Πετρούπολη. Έχω κάνει παλαιότερα τον Απρίλιο μήνα για την παραβατικότητα στα σχολεία. Α, μπράβο. Με την κυρία Κουφονικολάκου. Μια πάρα πάρα πολύ καλή εκδήλωση και αυτή, την οποία θα την επαναλάβουμε, γιατί βλέπω συνεχώς και αυξάνεται γι' αυτό. Να σου πω κάτι, τι πιστεύεις, γιατί αυτό είναι ένα θέμα που είναι πολύ επικαιρό τώρα. Πιο επικαιρό, άκουσε με τώρα. Η βία φέρνει βία. Μιλάμε για τη βία των γυναικών, ενώ πρέπει να μιλήσουμε για τη γενική βία. Μα το ένα και φέρνει τ' άλλο. Η βία στα παιδιά γιατί είναι, γιατί δεν υπάρχει πολιτισμός. Αν εγώ έχω ένα παιδάκι και του μαθαίνω να χορεύει, αν του έχω δωρεάν να πηγαίνει να μαθαίνει μπάλα, μπάσκετ, δωρεάν, το τονίζω, δωρεάν. Γιατί στο λέω τώρα αυτό. Είμαι εγώ, παίρνω 800 ευρώ, ωραία. Και έχω ένα παιδάκι, δεν σου λέω δύο, ένα. Αν θέλω 100 ευρώ για το φροντιστήριό του το μήνα και θέλω κι άλλα 100 ευρώ, 50 ευρώ, γιατί ο Δήμος, εγώ σου λέω τα δημοτικά, δεν σου λέω τις ιδιωτικές σχολές, ναι, έχουν συμμετοχή, ειδικά στην μπάλα και σε αυτά 30 ευρώ το μήνα, εντάξει. Και αν θέλω κι άλλα 100 ευρώ για να το στείλω να μάθει μπάλα και πολιτιστικού και χορούς παραδοσιακούς, τι θα το ταΐσω, αν θέλω 250 ευρώ για αυτά το μήνα. Έτσι δεν είναι. Σίγουρα. Άρα νομίζω ότι και οι Δήμοι, το λέω αυτό γιατί θέλω να το πρότεινα και εδώ στο Δήμο μας, να έχουν τελείως δωρεάν πολιτιστικά. Γενικώς ο Δήμος και το κράτος θα πρέπει να κοιτάξει λίγο περισσότερο αυτό το κομμάτι. Γιατί αν ένα παιδάκι τώρα εκτονώνεται στην μπάλα, στο μπάσκετ. Δεν είναι μόνο πάει αυτό. Πάει και μαθαίνει χορό. Ναι, ναι. Κοπελίτσες πηγαίνουν και μαθαίνουν παραδοσιακά και χορεύουν και κάνουν. Γιατί μετά να δίνουν τον συνάνθρωπό τους. Κοίταξε, όσο ένα παιδί, όσο και να πάει στο μπαλέτο, όταν γυρίζει στο σπίτι του και βλέπει να σακατεύει τη μητέρα, ο πατέρας, πάλι το ίδιο θα είναι. Το πρώτο απ' όλα είναι ότι πρέπει να μάθουμε εμείς όσοι μεγαλώνουμε παιδιά, ότι πρέπει να δείξουμε σεβασμό. Αν δεν μάθουμε ένα παιδί να σέβεται. Καλά, εγώ δεν νομίζω ότι είναι τόσο αυτό, ότι τα παιδιά έχουν φοβερή ενέργεια, τα έχουμε καθυλώσει. Στο ίντερνετ, βεβαίως. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Κάποια στιγμή θα την κάνουμε για αυτή την εκδήλωση. Αυτό πάλι με το ίντερνετ. Θα το κάνουμε. Θα το κάνουμε. Είναι ναρκωτικό. Βεβαίως. Έχουν βγει κάτι βιντεάκια τώρα που το δείχνουν αυτό πώς έχουμε γίνει όλοι με τα κινητά. Εγώ ρε παιδιά την Κυριακή ξύπνησα 7 παρα 10. Θα γινόταν βράβευση 9 η ώρα στην εκκλησία μου για τους αιμοδότες και ήμουν αιμοδότρια και έπρεπε να είμαι 9 η ώρα εκεί. Με χτυπάει το τηλέφωνο 10 η ώρα και δεν το είχα πάρει χαμπάρι. Γιατί καθόμουν και χάζευα στο. Είναι ένα πολύ σοβαρό και αυτό θέμα, το οποίο και εμείς θα το κάνουμε κάποια στιγμή. Ήδη έχουμε κάνει ένα, θα κάνουμε και ένα δεύτερο. Και θα επαναλάβουμε πάλι και τη βία, κατά τη βία των γυναικών, γιατί είναι πολύ σοβαρό θέμα.
Όλα αυτά, αυτά και τα τρία που πες είναι σοβαρά. Και μπορείς να κάνεις και μια εκδήλωση και για όλα μαζί. Μια ημερίδα, ας πούμε. Θα τα κάνουμε, θα τα κάνουμε. Είναι ωραίο να γίνει μια ημερίδα. Όχι μόνο Πετρούπολη, θα κατέβουμε και Ηλίων, θα κατέβουμε και Αγίους Εναργύρους και στις γειτονιές σας εδώ, γιατί είμαστε πανελλήνιοι. Μπράβο, και εδώ έτσι. Μπορούμε και στο Γαλαξία να κάνουμε κάτι, να με. Να με, και να είμαι και χορηγός επικοινωνίας, αν θέλετε, δεν έχω θέμα. Πολύ ωραία. Ευχαρίστω. Α, ωραία. Και έχουμε και άλλη μία εκδήλωση το επόμενο Σάββατο στις 16 του μηνός, η οποία και αυτή είναι πάρα πολύ ωραία και σημαντική. Πώς θα μείνετε νέοι και υγιείς. Πώς θα μείνουμε νέοι και υγιείς. Αυτό λοιπόν θα, μας... θα έρθεις πάλι στο πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Πετρούπολης, 11 η ώρα το πρωί είναι Σάββατο. Μετρό, έρχομαι, έχει το μετρό, Είναι ναι. Κοντά στο μετρό το πολιτιστικό. Όχι, όχι. Δεν με συμφέρει να έρθω με μετρό. Θα σου πούμε πώς θες, να ολοκληρώσουμε την εκδήλωση. Συγγνώμη σε διάκοπτα, θα τα ξανακάνουμε να κυκαλεί ο Σέλιο, παίζω. Λοιπόν, όχι. 11 η ώρα το πρωί στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Πετρούπολης, το Σάββατο στις 16, θα είναι ένας καταπληκτικός γιατρός, ο οποίος θα εξηγήσει πώς θα μείνουμε νέοι και υγιείς. Το νέοι δεν σημαίνει ότι μένουμε στην επιδερμίδα. Στην ψυχή. Έτσι. Στο τέλος της εκδήλωσης, θα έχουμε μία εκπληκτική κοπέλα η οποία θα παίξει κιθάρα και θα τραγουδήσει, Λοΐζο και Θοδωράκη, λόγω της ημέρας για να τιμήσουμε το Πολυτεχνείο. 17 είπες τώρα. 16 εμείς, 17 είναι το Πολυτεχνείο. Σάββατο. Σάββατο πρωί. Να σου πω, έχουμε και το Πολυτεχνείο τώρα. Η πρόσκληση Σάββατο μας... πρωί, Σάββατο πρωί μπορεί να έρθω, ναι. Ναι, βέβαια. Σάββατο πρωί μπορώ να έρθω. Η... Ενώ για την Παρασκευή, μεθαύριο δεν θα τα καταφέρω, γιατί είναι πάρα πολλά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα έρθετε σε πάρα πολλές. Αυτή είναι η πρόσκλησή μας, μπορούμε να την παρουσιάσουμε. Είναι για την Παρασκευή 8 Νοεμβρίου. Παρέμβαση στη βία κατά των γυναικών. Η Πανελλήνια Συλλογικότητα Στήριξη, Στοργή και Αλληλεγγύη στο πλαίσιο των εκδηλώσεων με θέμα τον άνθρωπο και τα σημαντικά προβλήματα που αντιμετωπίζει στην καθημερινότητα, σας προσκαλεί στην ομιλία συζήτηση με θέμα «Παρέμβαση στη βία κατά των γυναικών». Σας περιμένουμε λοιπόν Παρασκευή 8 Νοεμβρίου, που έχει μάνα μου γενέθλια, στις 6 το απόγευμα, Σκορπίνα, στις 6 το απόγευμα στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Πετρούπολης, Αθανασίου Διάκου και Μπουμπουλίνας. Ομιλητές: Πάνος Σόμπολος, πρώην πρόεδρος ΕΣΥΕ, δημοσιογράφος. Θανάσης Κατερινόπουλος, ταξίαρχος. Ηλίας Σιδέρης, δικηγόρος. Δέσποινας Βουρδάκου, ψυχολόγος. Την εκδήλωση επιμελείται ο Κώστας Μαντάς και το Δέλτα Σίγμα της ΠΑΣΑ. Περισσότερες πληροφορίες στο 693-67-29-247. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Και είναι 6 το απόγευμα, αυτό είναι. Πολύ ωραία. Και το επόμενο Σάββατο, και το Σάββατο 16 Νοεμβρίου, 11 το πρωί. Σάββατο πέφτει. 11 το πρωί Σάββατο. 11 το πρωί, 16 Νοεμβρίου Σάββατο, πάλι στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Πετρούπολη, Αθανασίου Διάκου και Μπουμπουλίνας, θα γίνει μία εκδήλωση για το... Πώς θα μείνουμε νέοι και υγιείς. Νέοι και υγιείς. Πώς θα μείνουμε νέοι και υγιείς. Με έναν εκπληκτικό γιατρό, επιστήμονα, ο οποίος θα εξηγήσει πολλά πράγματα για θέματα υγείας. Πολύ ωραίο και αυτό. Και στο τέλος, ελεύθερη. Στο τέλος έχουμε μία παρουσίαση, μία κοπέλα, κυρία η οποία είναι εκπληκτική, τραγουδάει, παίζει κιθάρα και θα παίξει 2 τραγούδια, 3, του Θοδωράκη και Λοΐζου. Για να τιμήσουμε την ημέρα του Πολυτεχνείου. Το Πνευματικό Κέντρο εκεί στην Πετρούπολη κάνει πολύ ωραία πράγματα. Είχα φέρει πάρα πολύ ωραία. Έναν βιολιστή, τον Αλέξανδρο, και νομίζω ότι ήταν εκεί στην Πετρούπολη στο 2 και μου λέει ότι κάνει πολλά πράγματα στην Πετρούπολη. Ναι. Νομίζω φιλοξενεί και πολιτιστικού συλλόγου εκεί το, που κάνουν τα χορευτικά του. Έχουμε συλλόγου πάρα πολλού στην Πετρούπολη. Το ξέρω γιατί είχαν έρθει εδώ κάτι Κρήτες. Ναι. Από την Πετρούπολη που τους παρασύρει το Σύλλογο Κρητών
Και μου λέγανε ότι στο πολιτιστικό κέντρο εκεί και εμείς όμως ακρίτες είχαμε πάει και κάτι χορέψαμε εκεί πέρα στο κέντρο. Πολύ ωραία. Μπράβο, δυναμική μου υδροχοήνα, φοδόρα μου, δώρα μου, δώρα. Δεν είναι μόνο δυναμική. Θεοδώρα, ίσον είσαι του Θεού δώρο. Πώς λένε το σύζυγο? Γιώργο. Γιώργος είναι και ο πατριός μου, Γιώργος είναι ο γιος μου, όλοι δεν είναι. Αξιωματικός της αστυνομίας. Σε παρακαλώ, πρέπει να είναι καλός άνθρωπος. Πάρα πολύ καλός. Και μόνο που είναι Γιώργος, είσαι τον αγιό μου, και ο πατριός μου και ο γιος μου είναι πολύ καλά παιδιά. Άλλο που είναι λίγο πονηρό, δηλαδή το τραγούδι ο Γιώργος είναι πονηρός, δεν βγήκε τυχαία. Η κυρία Γιώργη, ένα ο Γιώργος σου τι κάνει. Όχι ότι λέμε ότι είναι μπαρμπέριδες, αλλά έχουν και την καρτινιά τους. Καλή είναι, καλή. Αλλά είναι καλά παιδιά. Καλά παιδιά. Είναι καλά παιδιά. Όλα και όλα. Εντάξει. Άρα χαιρετίσματα κύριε Γιώργο που έχετε του Θεού το δώρο στα χέρια σας. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Καλά λόγια, είναι αλήθεια. Εντάξει. Προσπαθώ να είμαι άνθρωπος. Κοίτα όμως ότι το όνομά σου αντικτροπίζει, πώς να το πω τη λέξη, την ψυχή σου. Αυτό που είσαι, το χαρακτήρα σου. Ας πούμε εγώ είμαι Ολυμπία, μια ζωή στον αγώνα. Ολυμπιακός αγώνα. Φοβόρα κάνει, είσαι του Θεού δώρο, προσφέρεις. Προσφέρουμε πολλά. Δεν είμαι μόνη μου. Είμαστε πάρα πολλοί. Εντάξει, αλλά είναι η ομάδα, είναι άγνωστο κάτι. Για μένα, σε όλους τους εθελοντές του κόσμου, βγάζω το καπέλο. Εντάξει. Έχω ένα παιδί, τον Γρηγόρη τον Κολιόπουλο, χαιρετίσματα Γρηγόρη, να δω πότε θα έρθει να μας πεις τα ποιήματά σου, που είναι στην ενορία μου. Τον ξέρω 3 χρόνια. Γράφει ποιήματά, εκτός ότι δουλεύει, κάνει 3 δουλειές. Δεν έχει χρόνο γιατί όχι θα ασχοληθεί με τους φυλακισμένους, όχι θα πάει να βοηθήσει σε τρόφιμα. Τώρα τον είδα που ανέρτησε, που έχει πάει στο κέντρο νεότητας και να γίνει κατηχητής. Δηλαδή... Δυναμικός άνθρωπος, εντάξει. Η προσφορά του, ζει από αυτό, του αρέσει αυτό. Βέβαια. Υπάρχουν άνθρωποι, από τους 100 που γνωρίζω, οι 5 θα είναι έτσι. Αλλά είναι αυτοί οι άνθρωποι για μένα έχουν αξία και γιατί ο θέλοντης έχει αξία για μένα. Γιατί ούτε το χρόνο σου, να σου πω κάτι, ούτε λεφτά από τη λεφτά από την τσέπη σου βάζεις. Χρόνο βάζεις. Φυσικά και βάζω. Βγάζεις το θέλος. Δεν βγάζω μόνο χρόνο, δεν χαλάω μόνο χρόνο ή χρήμα. Χαλάω φθύρο την ψυχή μου γιατί βάζω τη θέση μου σε αυτή τη γυναίκα, σε αυτό το παιδί, σε αυτή τη γιαγιά. Και προσπαθώ να βοηθήσω όσο μπορώ περισσότερο. Ναι, και γιατί λυπάσαι, έχεις συνέστηση. Στεναχωριέμαι. Θα μπορούσε να ήταν καλύτερα. Έχεις συνέστηση γι' αυτό. Ακριβώς. Έχεις συνέστηση και καταλαβαίνεις το αλλού τον πόνο. Πονάς με τον άλλο. Καταλαβαίνω, βεβαίως. Είναι δυνατόν να έχεις τώρα 3 παιδιά και να μην έχεις να τα ταΐσεις? Είναι αυτό που λέει στην Πειραϊκή Εκκλησία, που την έχω και παίζει έτσι και την ακούω. Γιατί κάνουν και εκεί πολύ μεγάλο έργο στον Πειραιά. Και στους τοπούς και στους δρόμους και σε όλα αυτά. Και λέει, μα αν είσαι πραγματικά χριστιανός ή αν αγαπάς τον Θεό, δεν μπορεί εσύ να έχεις να τρως κρέας και να ξέρεις ότι δίπλα ο άλλος δεν έχει. Βέβαια. Πώς θα σου πάει κάτω ρε παιδί μου. Να ξέρεις τώρα ότι απέναντι το παιδάκι και εσύ και τζιγκανάκι και εσύ και γυφτάκι. Τι σημασία έχει. Ας δώσω εγώ τη σοκολάτα να ξέρω εγώ, εσύ είχε τη συνείδηση μου ότι του δώσω τη σοκολάτα. Γιατί πώς απολαύσω εγώ τη δικιά μου. Μα αυτός ήταν ο λόγος, Ολυμπία μου, που ξεκίνησα με ένα απλό πιάτο φαΐ από το σπίτι μου σε μια γιαγιά απέναντί μου. Και είπα, δεν είναι δυνατόν να έχω εγώ 2 πιάτα και εκείνη η γυναίκα να πεινάει 5 μέρες. Δεν και γίνεται. Και τη φρόντιζε και ο θελός. Όσο μπορούσα, έτσι, γιατί δεν έχω κι εγώ. Εντάξει, ναι, από ό,τι μπορούσα. Ούτε σούπερ μάρκετ, ούτε. Όσο μπορούσα. Μετά κάναμε μια μικρή ομάδα συγγενών μου, οι οποίοι μας βοηθάγανε να ψωνίσουμε, να πάρουμε, να στη συγκεκριμένη μαγειρεύαμε γιατί δεν μπορούσε. Ο ένας έγιναν 2, οι 2 10. Ερχόταν ο κόσμος μας έλεγε ότι και εκεί υπάρχει πρόβλημα, και εκεί υπάρχει πρόβλημα. Και αρχίσαμε και γίναμε κάποιοι εθελοντές. Κοίταξαν σε μένα, είναι μια κοπέλα εδώ στη Ρεδεστού, συνταξιούχος νοσηλεύτρια. Με τη μηχανή της, έτσι, μαγκιόρα. Και πάει και δίνει κάτω στον Πειραιά και στην Ομόνια στους ναρκωμανείς, αυτή εκεί εστιάζεται. Πάει και τους φτιάχνει τις πλήγες,
Πάει, ξέρεις που έχουν τα αποστήματα. Άρρωστοι άνθρωποι και αυτοί, άρρωστοι, βεβαίως. Και βοηθάει. Αγόραζε αυγά και τους τάβραζε και τους τα πηγαίνει κάθε Σάββατο πρωί. Αυγά και κουρουάσαν και κανένα τόστ. Αυτό μπορεί να τους προσφέρει από φαγητό. Και αυτό παίρνουνε κι αυτοί. Δεν θέλουν κάτι. Κάποιοι είναι και παράξενοι. Μπορεί να σου γιουρουντάνουν. Δηλαδή αυτό μου λέγε την άλλη φορά. Νομίζω ότι είναι και εύκολο. Όχι, βέβαια. Αλλά τώρα επειδή την έχουν μάθει ότι θα τους πάει την αλήφη, θα τους καθαρίσει τις πληγές και αυτά, τη δέχονται. Τι ωραίο έργο που κάνει. Πάρα πολύ. Προσπάθησαμε, την πλησίασα εγώ και είπα να δω πώς να τη βοηθήσω. Δεν έκανα τίποτα. Μια άλλη κοπέλα έτσι μαζί της λίγο έτρεξε, δεν ξέρω αν πηγαίνουν κάθε, τη βοηθάει. Αλλά να κάπως έτσι ξεκινάει. Έτσι ξεκινάει. Λοιπόν, η βοήθεια είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγμα. Καταρχήν νιώθεις πάρα πολύ όμορφα μέσα σου. Αυτό, η προσφορά. Προσφορά. Και δεύτερον, νομίζω δεν έχεις να φοβηθείς και τίποτα. Να σου πω τι λένε οι ψυχολόγοι. Όταν έχεις κατάθλιψη και δεν βγαίνεις έξω από το σπίτι σου, η πρώτη συμβουλή που σου δίνουν, ξέρεις ποια είναι. Πήγαινε να προσφέρεις σε κάποιον κάτι. Να δεις πώς θα γεμίσεις μέσα σου. Δεν έχει τύχει να πάω σε ψυχολόγο, αλλά καταλαβαίνω, γιατί έχω πάρα πολλούς φίλους, φίλες και οι οποίες είναι και ψυχολόγοι. Καταλαβαίνω ότι το να κάθεσαι μέσα. Το να κάθεσαι μέσα, βεβαίως δεν είναι. Το να κάτσεις μέσα και να μελαγχολήσεις, σου λέει βγες, περπάτα στην εξοχή, άκου λίγο μουσική, πρόσφερε σε ανθρώπους. Η προσφορά είναι μεγάλο πράγμα. Μεγάλο πράγμα, μεγάλο. Και νιώθεις πάρα πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Άλλωστε, να σου πω κάτι. Οι ευχές που έχουμε πάρει από τον κόσμο, όλοι εμείς στο σύλλογο, όλα τα παιδιά, όλοι οι εθελοντές, με το χρυσάφι του κόσμου δεν μετριούνται. Αυτό είναι ωραίο. Ευχή μεγάλο αγόραζε, λένε στην Κρήτη, και τα βουνά πορπάτα. Λοιπόν, να μην εντάξει και μεγάλη, να μην είναι και πιο μικρή, μόνο αυτό. Αυτά είναι τα λεφτά σου, αυτή είναι αυτά, η πληρωμή. Αυτά είναι, αυτή είναι η πληρωμή. Αυτό είναι ο πλούτος και η πληρωμή. Να σου πω κάτι όμως τώρα, θα σου πω μια πονηρή σκέψη, γιατί το έχουμε βιώσει τώρα και επειδή είναι και πρόσφατο και επειδή έχω και κάτι φίλους μου που ξεκινήσανε και αυτοί και μαγειρεύουν η κουζίνα του δρόμου και βοηθάνε και αυτοί, δίνουνε τώρα 500 πιάτα. Πώς μπορεί να προφυλαχθεί ένα σωματείο ώστε να μην φτάσει όπως εκείνος εκεί που μαγείρευε, θυμάσαι που μαγείρευε και τέλειτα έπαιρνε τα λεφτά και τα έπαιζε στα φρουτάκια. Ναι, ναι, βεβαίως. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτά που βγήκανε βέβαια στον άνθρωπο αυτό, δεν ξέρω. Όχι, εγώ έβλεπα ότι βόηθαγε. Και εγώ στην αρχή είπα, πάνε να το φάνε όπως τον πάτερ Αντώνη. Αλλά επειδή έχω μια άλλη ομάδα παιδιά που τον βοηθάγανε αυτό να είναι. Δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Είδανε, έβλεπα ότι βόηθαγε, δεν ξέρω παραπέρα. Φτιάξανε μια άλλη ομάδα αυτή μετά και τη λένε πάλι κουζίνα του δρόμου και αυτά και μαγειρεύουν και αυτά. Φτιάξανε μια άλλη ομάδα. Εγώ θα σου πω πώς μπορείς να προφυλαχθείς. Καταρχήν, εμείς όταν δίνουμε ένα πιάτο φαΐ, δεν μιλάω για 10, δεν μιλάω για 50, δεν μιλάω για 150. Ένα πιάτο φαΐ το δίνουμε πραγματικά σε άνθρωπο που έχει ανάγκη. Δηλαδή, διαπιστώνουμε ότι έχει ανάγκη. Δεν μας κοροϊδεύει. Γιατί και αυτό το πιάτο μας το προσφέρουν. Πρόσεξε να σου πω κάτι. Γιατί υπάρχουν πολλοί Ρωμά που μπορεί να έρθουν να παίρνουν από σένα το πιάτο. Δεν δίνουμε έτσι. Και δεν δίνουμε. Ρωμά, ξέρεις ότι ναι, ναι, Ολυμπία μου, δεν δίνουμε έτσι αν δεν διαπιστώσουμε ότι η Ολυμπία έχει πράγματι πρόβλημα οικονομικό. Με κάθε τρόπο το διαπιστώνουμε. Και από κοντά και με έγγραφα. Και αυτό γιατί. Γιατί σεβόμαστε τον κόπο. Που μας φέρνει το, ένα ευρώ, το 2 ευρώ, τα μακαρόνια, τη ζάχαρη, δεν ξέρω τι μπορεί να προσφέρει ο καθένας. Το σεβόμαστε. Πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Εμείς βάζουμε τους ανθρώπους, γράφουμε ημερομηνίες, υπογράφουμε τι δίνουμε, υπογράφουμε τι παραδίνουμε, τα πάντα. Έχουμε λογιστή, περνάει τα πάντα αποδείξεις όλα, ό,τι υπάρχει δεν υπάρχει, έχουμε δικηγόρο που ελέγχει τα πάντα, δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι. Όποιος και αν πει κάτι για το σύλλογό μας, υπάρχουν χαρτιά, υπάρχουν βιβλία, υπάρχουν αποδείξεις. Εγώ τώρα, ας πούμε, επειδή δουλεύω και δεν προλαβαίνω να έρθω να βοηθήσω κάπως με τα χέρια μου και με τα πόδια μου, σου λέω, μωρέ, Δώρα, να σου δώσω 50 ευρώ.
Ναι, αλλά είμαι στη Νέα Σμύρνη. Πού σας θα τα δώσω, υπάρχει κάποιος λογαριασμός? Βεβαίως. Πού μπορούμε να σε βρούμε, σε ποιο site, σε ποιο τηλέφωνο? Και λογαριασμό έχουμε. Τα λέγα να τα ακούσει το κοινό. Ναι, ναι. Και λογαριασμό έχουμε. Αποδείξεις με μπλοκάκι, τρυπημένα κανονικά, κανονικά με τη σφραγίδα μας. Τώρα εγώ εσένα πού σε βρίσκω, να το πούμε να ακουστεί. Ναι, κοίταξε, τα γραφεία μας, τα έχουμε νοικιάσει κάποια γραφεία στην Πετρούπολη, τα οποία τα ολοκληρώνουμε να τα τελειώσουμε μέχρι το τέλος του μήνα. Mm-hmm. Είναι στην Ιγνατίου, σύνορα Πετρούπολη Παλατιανής. Προς το παρόν έχουμε το τηλέφωνο το 693-67-29-247. Άμα πατήσω στο Facebook. Πανελλήνια Συλλογικότητα Στήριξης Ιστορικής και Αλληλεγγύης, βγαίνει. Στο Google, στο Facebook, στο Twitter, παντού. Θα μας βρει. Θα βρω και τα στοιχεία που μπορώ τα να πάντα, πάντα, τα πάντα, τα πάντα, τα πάντα. Ωραία. Το λέω για να ακουστεί όποιος θέλει να βοηθήσει ή να συμμετέχει. Και να συμμετέχει σαν βοήθεια. Βεβαίως, βεβαίως. Γιατί να σου πω και κάτι. Μα εμείς πλέον είναι ένα ωραίο που μου αρέσει. Ας πούμε, γιατί να κάνω το πατέρα μου τώρα μνημόσυνο 5 χρόνια, ξέρω εγώ. Έχουμε κάνει έτσι. Ναι. Προτιμώ να πω πάρε 100 κιλά και 10 κιλά κιμά και τα κάνω προσφορά, έτσι, να κάνω έτσι. Στο τραπέζι. Ναι. Έχουμε κάνει πάρα πολλά τέτοια. Πατέρα, πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλοί που μας λένε ότι δεν θέλω να κάνω ένα μνημόσυνο ή δεν θέλω να κάνω εκείνο. Καλά που να δεις. Και προσφέρω τόσα. Πάλι παρένθεση. Το μνημόσυνο θα πηγαίνετε και θα διαβάζετε κανονικά στην εκκλησία, γιατί η ψυχή έχει ανάγκη την ψυχή. Άλλο αυτό τώρα. Μιλάμε για... Αλλά δεν θα χρειάζεται μετά να κάνεις καφέ. Αντί για τον καφέ, κάνεις αυτό. Το έχουν κάνει πάρα πολύ. Ναι, είναι καλύτερο. Πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο αυτό. Ναι, μεν να διαβάσουμε την προσευχή γιατί πρέπει. Εννοείται. Αλλά από εκεί και πέρα, μετά γιατί να κάνει φαρμάκια. Εμείς έχουμε οικογένειες με 2 με 3 παιδιά που πολύ είναι μονογονιακές, που είναι, μεγαλώνουν με έναν παππού γιατί δεν υπάρχει μαμά. Πάρα πολλές οικογένειες. Και προσφέρουμε συνεχώς τρόφιμα. Σε τέτοια παιδάκια. Τώρα μας έχουν προσφέρει πάρα πολλά παιχνίδια για τις γιορτές. Πολλά παιχνίδια. Να το πούμε και αυτό, παπουτσάκια, ρουχαλάκια αν υπάρχουν, δηλαδή πατάτε στο ίντερνετ, Πανελλήνια, ξαναπέστω. Πανελλήνια Συλλογικότητα Στήριξης Στοργής και Αλληλεγγύης, ΠΑΣΑ. Πανελλήνια Συλλογικότητα Στήριξης Στοργής Στήριξης, ΠΑΣΑ. Ωραία. Λοιπόν, πατάμε αυτό. Και ό,τι θέλουμε και ό,τι μπορούμε να πάμε στα τζάμπο και να πάρουμε 20 παραμύθια. Ακριβώς. Και να τα δώσουμε. Τι είναι 20 παραμύθια από 2 ευρώ, έτσι και αυτά που ζωγραφίζουν. Λαμπάδες. Φτιάχνουμε λαμπάδες και προσφέρουμε τα Χριστούγεννα. Αυγά. Το πάστε. Ναι. Τσουρέκια. Μελομακάρονα, κουραμπιέδες. Τώρα προσφέρουμε στις οικογένειες. Τα πάντα. Ό,τι μπορεί να φανταστεί το μυαλό σου. Είναι πολύ ωραίο. Να σε ρωτήσω κάτι, επειδή το ακούγα και στην Πειραϊκή, γιατί μίλαγε και έλεγε έτσι για το φιλανθρωπικό και έλεγε ότι κάποτε είχαμε περισσότερους αλλοδαπούς που βοηθούσαμε. Τώρα βλέπουμε πολλούς Έλληνες ότι έχουν πρόβλημα. Εμείς προσωπικά μέχρι αυτή τη στιγμή αλλοδαπούς δεν έχουμε. Μόνο Έλληνες. Δεν ξέρω αργότερα. Εμείς τη βοήθεια τη δώσουμε παντού. Ναι, θέλω να σου πω ότι έχουμε αρχίσει και δεν έχουμε παιδιά, υπάρχει πείνα. Υπάρχει... Γίνεται φτωχός πλούσιος, Παππούς και γιαγιά με μία σύνταξη με 300 ευρώ. Το ξέρω. Ούτε τα φάρμακα δεν μπορούν να πάρουν. Γιατί πατριώς μου με τη μάνα μου, τόσα παίρνουν. 2 άτομα παίρνουν 480 ευρώ. Γιατί η μάνα μου είχε βγει με καρκίνο, παίρνει 270, ο πατριώς μου παίρνει τη γύρα του, πάλι 270, πόσο είναι. 4-7. Δεν μπορεί να ζήσει. Εμείς έχουμε πάρα πολλούς μεγάλους ανθρώπους, πολλούς μεγάλους, που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Ούτε τα φάρμακά τους δεν έχουν. Όχι. Και μάλιστα έχουμε και μία... Να ρωτήσω, ο Δήμος δεν έχει τη βοήθεια στο σπίτι που τους βοηθάει όλους αυτούς? Ο Δήμος δηλαδή δεν έχει κοινωνική... Ας πούμε εμείς εδώ στη Νέα Σμύρνη, έχουμε κοινωνική πολιτική, έχουμε το που βοηθάνε. Όλοι οι Δήμοι έχουν δηλαδή, κοινωνική έχουμε πολιτική. Έχουμε το κοινωνικό παντοπολείο. Έχουμε τα ιατρία, έχουμε όλα αυτά που αυτοί οι ηλικιωμένοι ας πούμε. Κοινωνικό παντοπολείο υπάρχει, βοήθεια στο σπίτι υπάρχει, είναι όμως λίγοι.
Δεν επαρκεί. Ναι. Ή να πω ότι είναι πολύ περισσότεροι οι άνθρωποι που είναι περισσότερο στο όριο της φτώχειας. Όχι, είναι αυτό. Άκου να δεις, εγώ την άλλη φορά ήμουνα στο Εγάλεο και βλέπω έναν κύριο πάρα πολύ καλοντημένο. Κύριος, δηλαδή δεν σου φαινόταν ότι και έψαχνε. Α, πέταξα μισό σουβλά και το πήρε και το έφαγε και τρελάθηκα. Και πάω και του λέω να σας δώσω, του λέω θέλετε αυτά τα 5 ευρώ. Για να μην το νιώσω. Όχι, όχι, μου λέει, δεν είμαι ζητιάνο. Είναι πάρα πολλά τα προβλήματα. Δηλαδή, πάρα πολλά. Έχει αξιοπρέπεια, αλλά. Και δεν πήρε τα 5 ευρώ. Μου λέει, δεν είμαι ζητιάνο, σε παρακαλώ, μου λέει. Τρελάθηκα, δηλαδή μου έχει μείνει εικόνα. Πολλές φορές έχουμε δει ανθρώπους έτσι. Πάρα πολλές. Γι' αυτό προσπαθούμε μέσω των εκδηλώσεων, μέσω αυτών όλων που κάνουμε και καλούμε τον κόσμο να συμμετέχει μαζί μας και στις εκδηλώσεις μας και τα μέλη να γίνουν μέλη όσοι θέλουν, να δουλέψουμε μαζί για αυτό, αυτή τη λέξη που λέγεται ανθρωπιά. Ωραία. Λοιπόν, όποιος θέλει να συμμετέχει, να βοηθήσει με κάθε τρόπο και με στήριξη και με κάθε τρόπο, δεν είναι μόνο τα οικονομικά και τα... Και μπορεί να είναι γιατρός και να πει εγώ βεβαίως. Να κάνω κάθε Σάββατο μπορώ να περνάω να τους βλέπω. Προχθές κάναμε σε ένα μωράκι που η μητέρα είναι μόνη της εμβόλιο γιατί δεν είχε να το πληρώσει. Να το έκανε γιατρός. Να το έκανε γιατρός, εθελοντικά. Εθελοντικά. Μπράβο. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτό θα κάνουμε. Όποιος θέλει να συμμετέχει με τη δουλειά του, οι δάσκαλοι που μπορούν να διαβάσουν ένα παιδί και να το αναλάβουν, να του κάνουν το μάθημα δωρεάν γιατί αδυνατούν οι γονείς. Ε? Βεβαίως. Πατάμε λοιπόν στο Google Πανελλήνια Συλλογικότητα Στήριξη Στοργής και Αλληλεγγύης, ΠΑΣΑ. Ωραία. Και βλέπουμε υπάρχει τηλέφωνο, υπάρχουν διευθύνσεις. Είναι πολύ θα ωραία. Να μας βρει. Και βέβαια σας περιμένουμε την Παρασκευή, 8 Νοεμβρίου, στο πολιτιστικό κέντρο της Πνευματικό κέντρο της Πετρούπολης, για την εκδήλωση κατά τη βία των γυναικών. Παρέμβαση στη βία των γυναικών. Και το επόμενο Σάββατο, πώς μπορούμε να μείνουμε νέοι και υγιείς. 11 η ώρα το πρωί, το Σάββατο, και η εκδήλωση θα κλείσει με ωραία ποιοτική μουσική. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω, να μην σε καθυστερώ άλλο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που κάνεις τόσο δρόμο να έρθεις εδώ να μας τα πεις από κοντά. Τιμή μου που με κάλεσες. Νομίζω ότι, επειδή βλέπω το έργο σου είναι μεγάλο, νομίζω ότι κάποια στιγμή θα τα ξαναπούμε σύντομα. Πιστεύω. Πιστεύω να τα ξαναπούμε. Γιατί κάνεις ωραίο έργο. Και αν μπορώ και εγώ με κάποιο τρόπο να βοηθήσω, αν θες από εγώ σε επικοινωνία σου, υπάρχουν πολλοί τρόποι, βεβαίως. Σε ευχαριστώ για την προσφορά, και σε ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Και εμένα η γιαγιά μου έλεγε μάθε τέχνη και άστινα και απεινάσεις και άστινα. Όταν ήμουνα λοιπόν 18 χρονών πήγα στις σχολές ξινή και μάθα αισθητική, μανικιούρ, πετικιούρ, τεχνητά νίκια κτλ. Πιο παλιά πήγαινα εδώ στο γεροκομείο σε κάτι γιαγιάδες για να πάρω ευχές. Πονηρούλα ήμουν. Για να πάει καλά η ζωή μου. Αν χρειαστείς κάτι τέτοιο, που είναι κάποιος παππούς κατάκητος, κάποια γιαγιά, δεν μπορεί να αυτό, μπορώ να το κάνω εθελοντικά, μπορείς ωραία. Να το χρησιμοποιείς εθελοντικά. Σε ευχαριστώ να, πάρα δηλαδή, πολύ. Δηλαδή να ξέρεις ότι μπορείς να με χτυπήσεις το τηλέφωνο και ωραία. Να μου πεις αν μπορώ να βοηθήσω. Είναι πολύ σημαντικό. Εντάξει. Πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό μπορώ να το κάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ και όλοι μας ευχαριστούμε γιατί κάποια άτομα σαν και εσένα είναι που βοηθάνε τους ανθρώπους να ζουν αξιοπρεπές. Αξιοπρέπεια. Είναι καλό αυτό είναι καλό. Αν μη τι άλλο, δεν έχουμε γίνει όλοι απρόσωποι, δεν μας έχει καταπιεί το ίντερνετ. Είναι πολλά τα προβλήματα, λίγο-λίγο θα τα λέμε σε τις εκδηλώσεις. Μπράβο, έτσι. Ένα κάθε φορά και ένα. Λοιπόν, να θυμίσω για το φίλο μας το Θαλασσέλη 27 του μήνα στην... Πρέπει να το διαβάσω γιατί τα ξεχνάω και δεν είναι ωραίο. Να τα πω κανονικά. Όλα θα τα κάνω μια ανακεφαλαίωση. Να είμαστε σε όλα μια ανακεφαλαίωση.
Δεν βλέπουμε κιόλας. Εγώ από εκεί κατάλαβα ότι μεγάλωσα. Λοιπόν, σας προσκαλούμε Παρασκευή 29 Νοεμβρίου στις 7 στην Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών, Γενεδαίου 8 και Ακαδημίας, που θα γίνει η νέα, που θα γίνει παρουσίαση της νέας ποιητικής συλλογής του κύριου Αντώνη Θαλασσέλη, «Έσωθεν». Λοιπόν, και από εκεί μπορούμε να πάρουμε και το ημερολόγιο της φιλολογικής πρωτοχρονιάς που έχει εκδώσει. Λοιπόν, να πούμε για την Παρασκευή αυτή, να είναι για το φίλο μας, το Σαμπουτζάκι, τον Νίκο, το μουσικό, που θα είναι, περίμενε. Και ξανά να πούμε ότι την Παρασκευή στις 6 ώρα στην Πετρούπολη, στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Πετροπούλη, παρέμβαση κατά της βίας των γυναικών, παρέμβαση τη βία των γυναικών. Λοιπόν, Παρασκευή 8-11, ο Νίκος ο Σαμπουτζάκης θα είναι στο Μεταξουργείο, 9.30 ώρα, και την Κυριακή 10-11 στο Παγκράτη, στο Μεντές λέγεται, 7 η ώρα. Λοιπόν, αυτά, σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Είχαμε άλλη μία ώρα που θα κάναμε με τον κύριο, τον διαβητολόγο, του Γενικού Κρατικού, καθηγητής, διαβητολόγος, παθολόγος του Γενικού Κρατικού Νίκαιας, αλλά επειδή ο άνθρωπος αρρώστησε με COVID, θα το κάνουμε κάποια άλλη στιγμή. Ο κύριος Κούτσο Βασίλης Αναστάσιος θα ανανεώσουμε σε κάποια άλλη στιγμή το ραντεβού μας. Άρρωστησε με COVID ο άνθρωπος. Ο COVID, παιδιά, περαστικά, είναι ναι. Πάρα πολύ, όλοι με COVID. Από το καλοκαίρι δηλαδή όλοι... Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας για όλα και για την προσφορά. Κυρία με το ωραίο χαμόγελο, σας ευχαριστούμε πολύ και ραντεβού στην Πετρούπολη, 6 ώρα στο Πνευματικό Κέντρο. 8 του μηνός, Παρασκευή. Και όποιος θέλει να μπει στο σωματείο, θα απαντήσει στο Google. Και θα μας βρει πανελλήνια συλλογικότητα, στήριξη, στοργής και αλληλεγγύη. Πασά. Σ' αγαπώ πολύ. Καλή συνέχεια. Σε ευχαριστώ πολύ.